βλέπεις τηλεόραση, κάνεις σεξ άμα θέλεις, όπως θέλεις, ό,τι θέλεις. Βγάζεις τα μαξιλάρια. Βάζεις την πλάτη. Τώρα είναι ένα φέρετρο. Και αφού έρθει η ώρα, σε βάζουνε μέσα και πας για τον άλλο κόσμο. Πας στο ταξίδι σου. Ορίστε. Έχουμε και το σάβανο. Κλείνεις το καπάκι, στο κλείνει το καπάκι. Είναι μια χαρά. Ανοίγεις το καπάκι. Το σάβανο είναι δώρο.